Η δημιουργία είναι τρόπος ζωής σε αυτό το κανάλι. Καλησπέρα σε όλα τα χάντι αστέρια. Είμαι πολύ χαρούμενη που ξεκινάμε ένα νέο, ωραίο, δημιουργικό βίντεο, εσείς και εγώ. Όπως πάντα όταν σας κάνω ρούχο, αξεσουάρ και όχι τσάντα, που ξέρετε την αγάπη μου και τη λατρεία μου για τις τσάντες, προσπαθώ να είναι πολύ εύκολο και έχω πάντα στο μυαλό μου τα κορίτσια που θέλουν να ξεκινήσουν τώρα, που θαυμάζουν μια ωραία δουλειά, αλλά λένε πώς θα το κάνω εγώ. Σήμερα λοιπόν θα δούμε μαζί την παλτοζακέτα. Γιατί είναι παλτοζακέτα? Ξεκινάει από πάνω με το λαιμό μάο, αυτό το στυλ, και πάει μέχρι κάτω στο γόνατο 80 εκατοστά. Μη σας πω πάει και 82 ανάλογα το πλέξιμο που θα κάνετε. Φυσικά εδώ έχουμε χρησιμοποιήσει όπως πάντα ένα νήμα super wash όπως είναι το MOA. Χοντρό, φλάφι και ωραίο, και ο λόγος είναι ότι θέλουμε ένα καλό νήμα, ένα νήμα που να είναι μεν ακριλικό αλλά πρέπει να έχει και μαλλί μέσα, γιατί η δουλειά που θα κάνουμε είναι πολύ, γιατί θα το φοράμε σε εξωτερικές συνθήκες, δεν είναι απλά μια μπλούζα, ένα γυλαίκο, οτιδήποτε άλλο, άρα το νήμα παίζει το ρόλο του και το πόσο ωραίο και πόσο καλά ποιοτικό είναι όταν το πλέκουμε. Και πώς πλένεται, πολύ βασικό κι αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι υλικά θα χρειαστούμε για αυτή την ομορφιά, όπως τη λέω, και να σας πω μετά και τις ωραίες διαστάσεις. Όπως πάντα θα είναι η Ιζαμπέλα μαζί μου. Λοιπόν, θα χρειαστούμε λοιπόν 11 από το βασικό χρώμα, εγώ θα σας πλέξω το κόκκινο, εδώ θα έχω μόνο 2, αυτό είναι το βασικό χρώμα εδώ, και μέσα στα kit σας έχω και άλλα 4 κουβαράκια από 4 διαφορετικά χρώματα. Βασικό χρώμα λοιπόν 11 και άλλα 4 κουβαράκια. Σύνολο λοιπόν 15 κουβαράκια από το νήμα MOA, θα μπορούσε να είναι και το νήμα Σόχο αν θέλετε. Βελονάκι νούμερο 12 παρακαλώ θα χρειαστούμε, χοντρό βελονάκι, ενώ το νήμα πλέκεται με 9-10, αυτή την παλτοζακέτα μου αρέσει να την κάνετε με 12 και θα με θυμηθείτε. Είναι πολύ σημαντικό. Φυσικά θα χρειαστούμε, μέσα στο kit υπάρχουν και τα δερματάκια αυτά, που είναι κουμπάκι στην ουσία, αντί να βάλουμε τα κλασικά κουμπάκια. Σας έχουμε φτιάξει το εργαστήριο της Handybrand με το κουμπάκι εδώ και το δέρμα, ώστε να μπορείτε να το φτιάξετε με αυτόν τον τρόπο ανάλογα το μέγεθος και το στήθος μας, εννοείται. Σίγουρα μια μεζούριτσα, σίγουρα τη βελόνα που ενώνουμε τα πλεκτά και ένα ψαλιδάκι. Δεν χρειάζεται τόσο μεγάλο, εμένα έτυχε και το έχω. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να τα αφήσουμε στην άκρη, και το πρώτο πράγμα που θα κάνω πριν σας δείξω την πλέξη θα είναι να σας δείξω τι θα κάνουμε στο πλεκτό. Γιατί αυτό που θα γίνει σε αυτό το πλεκτό δεν το έχετε ξαναδεί. Δεν θα έχουμε ενώματα. Ναι. Μπροστινό κομμάτι με πλάτη και το επόμενο μπροστινό εδώ δεν έχουμε ενώματα όπως έχουμε μάθει. Η μόνη ένωση που έχουμε είναι τα μανίκια, με τον κλασικό τρόπο που ξέρουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα ετοιμάσουμε. Το κομμάτι λοιπόν της ζακέτας, πριν βάλουμε τα μανίκια, να το ανοίξω κιόλας εδώ να το βλέπω κι εγώ σωστά, εδώ είμαστε, ναι. Θα το ανοίξω μία ολόκληρο για να το καταλάβετε και να μπορέσετε να κατανοήσετε τι γίνεται. Λοιπόν, εδώ είναι η πίσω πλευρά. Θα το γυρίσω μάλλον από την καλή, γιατί θέλω να βλέπετε την καλή και να κατανοήσετε και τα χρώματα που θα μπουν από το βίντεο. Λοιπόν, ξεκινάμε από αυτό το κομμάτι, σε αυτό το μήκος, ώστε για να μας βγούνε που θα πλέξουμε 80 εκατοστά και θα φτάσουμε μέχρι τα 30 που είναι εδώ. Στο κομμάτι αυτό θα σας δείξω τον τρόπο στα 30 εκατοστά μήκους του πλεκτού πώς κάνουμε το κόψιμο της μασχάλης. Στην ουσία δεν είναι καν κόψιμο. Συνεχίζουμε μετά, χωρίς να σταματήσουμε, όλη την πλάτη που θα φτάσει 60 εκατοστά μέχρι εδώ. Άρα από εδώ μέχρι εδώ είναι 60 εκατοστά, με 62, ανάλογα πώς πλέκετε. Τα εκατοστά κρατήστε τα και συνεχίζουμε μετά. Πάλι με κόψιμο μασχάλης, 2 μασχάλες έχουμε, με άλλα 30 εκατοστά. Τα επόμενα βήματα θα είναι να δούμε πώς ενώνουμε τους ώμους, που καταλαβαίνουμε ότι οι ώμοι, το έχω ανάποδα τώρα, είναι σε αυτό εδώ το σημείο και σε αυτό εδώ το σημείο. Να την καταλάβουμε πώς γίνεται, εδώ. Θα κάνουμε μετά το γιακά μάο. Και το επόμενο βήμα είναι να πλέξουμε ξεχωριστά τα μανίκια και να τα ενώσουμε στο κομμάτι της μασχάλης. Έχουμε και άλλα λίγο μπλιμπλόνια. Σας έχω κάνει και άλλα κολπάκια εδώ. Θα το ανοίξω, θα τη γδίσω λίγο το κορίτσι μου. Αν δείτε, έχει γίνει μία πατηλέτα όπως ονομάζεται. Είναι ένα δεύτερο κομμάτι πλεχτού,
το βλέπετε εδώ τη λεπτομέρεια, ώστε να στέκεται σαν παλτό, να έχει το βάρος και την οντότητα του παλτού, που είναι πολύ εύκολο και αυτό και γίνεται πάνω μετά στο τελειωτικό πλεκτό μας, στο σώμα δηλαδή της ζακέτας. Πριν σας πω οτιδήποτε άλλο, θα ξεκινήσω να σας δείξω την πλέξη σε ένα δείγμα, άρα μαζεύω την όμορφη, την κόκκινη. Θέλω να δείτε κάτι στα χρώματα, γιατί αυτό θα μου το ζητήσετε σίγουρα. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Θέλω να δείτε πώς έχουν πάει τα χρώματα λίγο. 4 χρώματα έχουμε. Έχω ξεκινήσει λοιπόν, αυτό θέλω να το δείτε, με το εκρού. Έχω βάλει το γαλάζιο, το πιο σκουροπούρο και το πράσινο. Στο σημείο που γίνεται η μασχάλη, ξεκινάω καθρέφτη τα χρώματα αυτά που είχα βάλει. Δηλαδή, ενώ τελείωσα με πράσινο, ξεκινάω με πράσινο. Δείτε που πάω μετά, στο πούρο, στο γαλάζιο, στο εκρού. Γίνεται καθρέφτη στην ουσία. Βλέπετε, είναι εδώ εκρού, γαλάζιο, γκρι. Αυτό γίνεται γιατί είναι πιο ωραία και θα το δείτε και εδώ, όταν ανοίγουμε τη ζακέτα μας, να έχουμε ψηλά τα χέρια μας, να είναι το ίδιο χρώμα. Πίσω τώρα συνεχίζουμε λοιπόν τον καθρέφτη και από εδώ γίνεται ακριβώς ίδιο όπως ξεκινήσαμε. Λίγο προσοχή σε αυτό μόνο. Το κάθε κομμάτι, όπως βλέπετε εδώ, στα 30 εκατοστά είναι 4 σειρές τα δεύτερα χρώματα. Η πλάτη έχει 1, 2, 3, 4 και μία κεντρική που την κάνετε ό,τι χρώμα θέλετε εσείς. Εγώ προσωπικά επέλεξα το χρώμα που έχω και στις μασχάλες. Αυτή η κεντρική, ακριβώς δηλαδή στο κέντρο της πλάτης, επιλέγετε εσείς τι χρώμα θέλει να βάλετε. Εγώ επέλεξα αυτό που είναι στις μασχάλες. Εσείς μπορείτε να βάλετε κάποιο άλλο, γιατί όντως τα υπόλοιπα χρώματα θα μείνουν. Μπορεί να θέλει να κάνετε με 2 χρώματα π.χ. Μπορεί να θέλει να την κάνετε με 5 χρώματα. Μπορεί να βάλετε ό,τι θέλετε σε χρώμα. Το kit πάντως σας έχουμε επιλογή άλλα 4 χρώματα πέρα από το βασικό, για να προχωρήσετε και να κάνετε ό,τι δημιουργική απόλαυση θέλετε εσείς. Πάμε λοιπόν να σας ξεκινήσω το δείγμα και να δούμε την πλέξη για αρχή. Βγάζουμε την ετικέτα. Τα νήματα γενικά αυτά πλεκτικής, καλό να τα ξεκινάμε από μέσα, βάζουμε το χεράκι μας, βγάζουμε το νήμα. Λοιπόν, για τη ζακέτα μας και για το κομμάτι όπως σας το έδειξα αρχικά, θα πρέπει να βάλουμε 57 φυλάκια συν 1. Αυτό το κομμάτι, τα 57 συν 1, για να είστε σίγουροι, στις πρώτες 2-3 σειρές θα μετρείτε να σας είναι 70-75 εκατοστά, κάπου εκεί. Με το βάρος και με τις πατηλέτες που θα φτιάξουμε θα πάει 80. Τι θέλουμε 80 πάντως. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Θα κάνουμε δείγμα λοιπόν με 10 θυλάκια συν 1. Δεν παίζει ρόλο μονός συζυγός, για να δούμε την πλέξη μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, συν 1. Όπως είστε εδώ και βλέπετε τα θυλάκια, θα γυρίσετε από την πίσω πλευρά και θα δουλέψουμε την πρώτη σειρά άριχτα εδώ στο πίσω νεύρο από το θυλάκι. Εδώ είναι μπροστά το θυλάκι, πάμε εδώ πίσω στο νεύρο που βγάζει. Πρώτη σειρά είναι μόνο άριχτα. 1, εδώ. Και το τελευταίο μας. Σε αυτό το σημείο θέλω να μου μετρήσετε πριν προχωρήσετε ότι έχετε όντως 57 θυλάκια και ότι δεν κάνατε κάποιο λάθος. Πάει λοιπόν η πρώτη μας σειρά. Ξεκινάμε τη δεύτερη σειρά λοιπόν του πλεκτού μας. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε τώρα.
δουλεύουμε μέσα στα θυλάκια μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω νήμα δηλαδή, μπαίνω μέσα σε όλο το θυλάκι κανονικά, βγαίνω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Παίρνω νήμα, μπαίνω σε όλο το θυλάκι, βγαίνω, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Παίρνω νήμα, και προχωράω ολοκληρώνοντας μονά μισά ποδαράκια. Έχουμε φτάσει στο τελευταίο θυλάκι, όπως και να σας πω στην τρίτη σειρά θα πρέπει να κάνουμε και την αλλαγή του χρώματος. Άρα πάμε να δούμε πώς γίνεται η αλλαγή του χρώματος. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο θυλάκι, παίρνω νήμα, έχω 3 στο βελονάκι μου, αφήνω το κόκκινο νήμα, παίρνω το καινούριο χρώμα που πρέπει να μπει πια στην τρίτη σειρά, βάζω το καινούριο νήμα εδώ στο βελονάκι μου και κλείνω τα 3 θυλάκια με το καινούριο νήμα. Τραβάω λίγο, όχι πάρα πολύ, μην το φοβάστε, εδώ. Πρέπει να προχωρήσω τώρα με το καινούριο χρώμα. Φυσικά σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω το πλεκτό μου και αυτό που θα κάνω, γιατί το καινούριο χρώμα θα είναι για μία σειρά, θα παίρνω μαζί μου το κόκκινο χρώμα και όλα τα κομματάκια, ώστε να μην χρειαστεί να μείνει πίσω ή να το κόψω. Λοιπόν, προχωράω λοιπόν κανονικά, παίρνω νήμα, γιατί πρέπει να συνεχίσω με μονά μισά ποδαράκια, μπαίνω μέσα, έχω και αυτά από εδώ μαζί μου τα νήματα, βγαίνω, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Εδώ. Παίρνω νήμα, κουβαλάω μαζί μου και τα νήματα, όπως βλέπετε, έτσι δεν θα έχω πολλά κομματάκια από νήμα μετά να στερεώσω με αυτόν τον τρόπο. Παίρνω πάλι νήμα στο βελονάκι, πάω στο επόμενο θυλάκι κανονικά, βγαίνω, έχω 3, παίρνω νήμα, κλείνω και τα 3 μαζί. Ταυτόχρονα έχω την άκρη από το μπέζ και το κόκκινο που θέλω να βρεθεί εδώ για να ξαναπλέξω. Συνεχίζω κανονικά. Λοιπόν, το τελευταίο θυλάκι, εφόσον και το νήμα το κόκκινο έχει έρθει μαζί μας, το κλείνουμε, το τελευταίο δηλαδή μονό μισό ποδαράκι με το καινούριο χρώμα, με το κόκκινο. Ορίστε, τόσο όμορφα και ωραία, δεν έχει μείνει καθόλου κλωστή, πέρα από αυτό εδώ όπως το βλέπετε. Έχει κλειδώσει μέσα, άρα το πλεκτό μας δεν θα πάθει και τίποτα φορώντας το. Αυτή τη στιγμή θα συνεχίσω με 2 σειρές κόκκινο, μονό μισό ποδαράκι, δηλαδή θα γυρίσω το πλεκτό μου, θα συνεχίσω κανονικά βάζοντας το βελονάκι μέσα και σε κάθε θυλάκι, μέχρι να φτάσω στην τρίτη σειρά κόκκινο που έχει και την τσαχπινιά που θέλω να σας δείξω. Εδώ λοιπόν παίρνω νήμα, συνεχίζω. Εγώ θα κάνω τις 2 σειρές κόκκινο που είναι επανάληψη κάθε σειράς από κάτω, για να σας πάω να σας δείξω πώς θα γίνει αυτή εδώ η ομορφιά που βλέπετε. Εδώ, αυτό το από πάνω.
Λοιπόν, ελάτε να ολοκληρώσουμε τη δεύτερη σειρά με κόκκινο, μετά το χρώμα εννοώ. Εδώ. Καταρχήν να σας πω ότι το άλλο χρώμα έπρεπε ήδη να το είχα κόψει, δεν χρειάζεται να το κουβαλάμε. Είναι τόσο καλά στερεωμένο που δεν έχει πρόβλημα. Η τρίτη σειρά λοιπόν κόκκινο θα είναι αυτή εδώ η γραμμούλα που είναι ένα μονό μισό ποδαράκι front loop, λίγο διαφορετικό. Σηκώνουμε και εδώ ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε. Το πρώτο φυλάκι θα το δουλέψουμε κανονικά, μονό μισό ποδαράκι και εδώ. Το πρώτο και το τελευταίο. Εδώ. Πάμε να δούμε τώρα το επόμενο. Παίρνουμε νήμα και προσέχτε, εδώ είναι το θυλάκι και εδώ μπροστά δημιουργείται αυτό εδώ. Βλέπετε, μια γραμμούλα. Θυλάκι, θυλάκι και γραμμούλα είναι εδώ κάτω, αυτό εδώ. Εκεί θα μπαίνουμε για να ολοκληρώσουμε front loop μονό μισό ποδαράκι. Εδώ. Παίρνω πάλι νήμα. Πάω εδώ. Παίρνω εδώ πάλι. Ας το δούμε άλλη μία να το δείτε. Εδώ είναι όλο το θυλάκι. Το αφήνω το θυλάκι άπλεκο και πιάνω αυτή τη γραμμούλα από μπροστά. Εδώ. Εδώ. Εδώ η γραμμούλα. Και έχουμε εδώ το επόμενο και έχουμε και το τελευταίο. Να σας πω ότι μετά από 3 σειρές κόκκινο έχουμε πάλι αλλαγή χρώματος. Εδώ θα κρύβεται λίγο στο τέλος, προσοχή. Άρα είμαστε εδώ. Έχω 3 στο βελονάκι μου. Παίρνω από το καινούριο χρώμα με τον ίδιο τρόπο λοιπόν και κάνω αλλαγή χρώματος. Στερεώνω ωραία ωραία. Κάνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και με τον ίδιο τρόπο γυρνώντας θα κρατάω το κόκκινο μαζί μου γιατί θα το ξαναχρειαστώ, θα το πλέκω μέσα και ξεκινάω πάλι με μονό μισό ποδαράκι. Εδώ. Παίρνω νήμα, μπαίνω σε όλο το θυλάκι τώρα. Κρατάω μαζί και το κόκκινο και την άκρη του μπλε για να τα κρύψω μέσα και να τα φέρω μαζί μου στην άλλη πλευρά του πλεκτού και συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο. Αυτό που δεν θέλω να ξεχνάτε είναι ότι στην αρχή αυτής της σειράς που έχει front loop μονό μισό ποδαράκι ξεκινάμε με κανονικό μονό μισό ποδαράκι, τελειώνουμε με μονό μισό ποδαράκι. Αυτή είναι και η επανάληψη για να αλλάξουμε τα χρώματα. Δηλαδή, έχουμε τις 3 σειρές στην ουσία κόκκινο, γιατί αυτό εδώ που βλέπετε είναι 3, 2 με μονό μισό ποδαράκι, 1 με front loop μισό ποδαράκι και μετά αλλαγή χρώματος και επαναλαμβάνουμε το ίδιο μέχρι να φτάσουμε 30 εκατοστά. Θέλω να σας πω ότι τα 30 εκατοστά είναι πολύ γρήγορο να φτάσει. Το νήμα είναι πολύ φλάφι, πολύ χοντρό, το βελονάκι είναι 12 που είναι απίστευτη αίσθηση να πλέκεις, χαλαρώνεις πραγματικά, η καλύτερη γιόγκα που μπορείτε να κάνετε στο σπίτι. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας δείξω όμως όταν πια θα φτάσουμε τα 30 εκατοστά σε ένα δείγμα, πώς γίνεται αυτή η μασχάλη πια. Πώς γίνεται αυτή η μασχάλη. Λοιπόν, εγώ έχω κάνει ένα δείγμα εδώ για να το καταλάβετε. Ας πούμε ότι αυτό το κομμάτι αυτή τη στιγμή είναι όλο το μήκος που χρειαζόμαστε. Σας έχω κρατήσει ακριβώς εδώ το μάρκερ, ακριβώς εκεί που πρέπει να γίνει όντως η μασχάλη. Η μασχάλη αφήνουμε στο τέλος του πλεκτού, όπως πλέκουμε 17 θυλάκια, πηγαίνετε με τα θυλάκια ή 22 εκατοστά και κάνουμε την πλέξη μας λοιπόν από αυτό εδώ το σημείο και αφήνουμε κανονικά τα 17 τελευταία θυλάκια που δεν θα πλέξουμε. Και πάμε να δούμε τι θα κάνουμε εκεί. Εδώ έχω ξεκινήσει ήδη το πλεκτό μου. Πάμε λοιπόν να συνεχίσω εγώ εδώ την πλέξη να την κάνω γιατί πραγματικά μου αρέσει να πλέκω αυτό το νήμα. Είναι πάρα πολύ ωραίο και η πλέξη μαζί του. Λοιπόν, παίρνω νήμα, συνεχίζω με τα μονά μισά ποδαράκια.
Είναι απολαυστικό. Δοκιμάστε το, φτιάξτε το αυτή την παλτοζακέτα. Δεν θα πιστεύετε την έχετε φτιάξει με τα χέρια σας. Εσείς θα τη φτιάξετε. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, όπως είπαμε, στην άκρη του πλεχτού μας θα αφήσουμε 17 θυλάκια. Ακριβώς τόσα, ούτως ή άλλως το μέγεθος είναι one size και είναι μια χαρά για κάθε σωματότυπο. Εδώ λοιπόν, εφόσον έχουμε αφήσει τα 17 θυλάκια άπλεκα, θα σηκώσουμε 17 θυλάκια στον αέρα, γαϊτανάκια δηλαδή, συν 1. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, συν 1. Εδώ λοιπόν θα γυρίσουμε το πλεχτό μας, το γυρνάω και εγώ για να το κατανοήσετε κι εσείς, και θα ξεκινήσουμε να γυρίσουμε πίσω, να πλέξουμε πάνω στα γαϊτανάκια από ένα μονό μισό ποδαράκι για αυτά τα 17 γαϊτανάκια. Λοιπόν, το γυρνάμε από την κανονική, προσοχή να μην σας γυρίσει το πλεχτό, όπως γυρνάει και σε μένα, θα βλέπετε τα θυλάκια. Παίρνουμε νήμα. Και κάνουμε κανονικά σε κάθε θυλάκι ένα μονό μισό ποδαράκι. Λοιπόν, ελάτε να κάνουμε και το τελευταίο εδώ μονό μισό ποδαράκι στα γαϊτανάκια που ήταν στον αέρα. Λοιπόν, δείτε το λιγάκι πώς είναι. Στην ουσία αυτό είναι που θα συνεχίζω, άρα το πλεχτό μου είναι με αυτή τη μορφή. Όλα σας τα δείχνω. Λοιπόν, στα επόμενα θυλάκια του πλεχτού, που θα είναι μακρύ, έτσι μέχρι κάτω, θα συνεχίσουμε με την πλέξη που είναι front loop μονό μισό ποδαράκι. Πώς το είδαμε να το κάνουμε? Παίρνουμε νήμα, δεν μπαίνουμε εδώ στο θυλάκι, πάμε εδώ κάτω στον εύρο. Εδώ. Παίρνω νήμα, όχι στο θυλάκι, στον εύρο. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο έχουμε δημιουργήσει τη μασχάλη και το άνοιγμα, ας το πούμε, του μανικιού. Όπως θέλετε, μπορείτε να το ονομάσετε. Συνεχίζω λοιπόν να ολοκληρώσω και αυτή τη σειρά. Και όπως κάθε φορά που έχω την πλέξη front loop, μονό μισό ποδαράκι front loop, έχω και αλλαγή χρώματος, αν θυμάστε. Άρα μόλις την τελειώσω, θα κάνω και αλλαγή χρώματος. Έλα, εύκολα είναι τα πράγματα, και εύκολα και όμορφα και δημιουργικά και ευχάριστα. Λοιπόν, δείτε λιγάκι πόσο όμορφα φεύγει στο χέρι μου αυτό το νήμα, και το πλέξιμο και η πλέξη, να σας πω την αλήθεια. Πολλές φορές παίζει ρόλο και η πλέξη. Λοιπόν, πάντα δουλεύω εδώ τον εύρο μονό μισό ποδαράκι. Έχουμε το τελευταίο θυλάκι που, όπως έχουμε πει, το δουλεύουμε κανονικό μονό μισό ποδαράκι, δηλαδή μπαίνουμε στο θυλάκι και όχι στον εύρο. Και εδώ, όπως πάντα, θα κρατήσω τα 3 και θα κάνω αλλαγή χρώματος. Έχω εδώ ένα μικρό κουφαράκι. Είναι το πράσινο, γιατί εδώ πάμε στον καθρέφτη, όπως είπαμε. Εφόσον τελείωσα το κάτω μέρος της μασχάλης με πράσινο, θα ξεκινήσω πάλι με το πράσινο και θα πάω καθρέφτη τα χρώματα. Λοιπόν, παίρνω εδώ πάλι, στερεώνω, όσες περισσότερες φορές να σας δείξω αλλαγή χρώματος, θέλω να το κάνετε και το κορίτσια που δεν πλέκουνε. Λοιπόν, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω το πλεχτό μου και τώρα πια είμαι έτοιμη, τραβώντας και το άλλο νήμα μαζί, το κόκκινο, να συνεχίσω να πλέξω την πλάτη μου, που η πλάτη θα φτάσει μήκος 62 εκατοστά, 60 με 62, ανάλογα το πώς πλέκεται με το 12. Τα 62 τα χρειαζόμαστε. Στην ουσία λοιπόν η πλάτη, όπως είδαμε και στην αρχή, είναι επανάληψη το κομμάτι του μπροστινού, μία σειρά στο κέντρο που θα έχει το ίδιο χρώμα με κάτω από τις μασχάλες, βλέπετε τα μπλε εδώ και εδώ έχω κάνει πάλι το μπλε, και επανάληψη τα άλλα 30 εκατοστά του μπροστινού. Και έχουμε τελειώσει με το σώμα της όμορφης πάλτο ζακέτας μας. Το επόμενο βήμα είναι να δούμε πώς θα ενώσουμε
τους ώμους και πώς θα κάνουμε το μάο, το γιακά μάο. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, το πληκτό μας. Έτοιμο και ωραίο. Στα κόκκινα, στα μπλε, στα πράσινα, στα υγρού. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει εδώ. Μία μασχάλη. Αυτό που φτιάξαμε πριν μαζί. Δεύτερη μασχάλη. Το έχω διπλώσει, δείτε λιγάκι. Θέλω να μου βρείτε ακριβώς το δίπλωμα. Και εδώ είναι η ώμη σε αυτό το σημείο, που σημαίνει θα διπλώσετε ακριβώς, από μέσα είναι η καλή, αυτό είναι το σημείο που ενώσαμε εδώ και είναι ακριβώς το ένωμα κάτω από τη μασχάλη και θα μου τα βάλετε ωραία και νοικοκυρεμένα εδώ. Μόλις το κάνετε αυτό, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να μετρήσετε 8 εκατοστά από την αρχή εδώ που είμαστε στο λαιμό και πίσω, που έχω βάλει το μάρκερ εγώ 8 εκατοστά, ή αλλιώς ακριβώς λίγο πριν τη δεύτερη γραμμή. Βλέπετε τι εννοώ? Εδώ, τη δεύτερη γραμμή. Δηλαδή το χρώμα το δεύτερο εννοώ. Και εδώ το ίδιο. Εδώ σε αυτό το σημείο, το υπόλοιπο, σε αυτό εδώ το σημείο του ώμου θα το ενώσουμε. Εδώ θα το αφήσουμε ανοιχτό για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε το μάο γιακά. Πάμε να δούμε πώς το ενώνουμε. Όπως βλέπετε η καλή και η καλή είναι από μέσα. Και απ' έξω εγώ βλέπω την ανάποδη του πλεκτού. Τα έχω φτιάξει ωραία, τα έχω διπλώσει έτσι όπως πρέπει και ξεκινάμε σε αυτό εδώ το σημείο και ενώνουμε. Με το νήμα που πλέκαμε, είμαστε από την ανάποδη, άρα δεν θα φανεί αυτό που κάνουμε, μετά θα γυρίσουμε από την καλή. Βάζω, αφήνω λίγο κλωστή, ξαναπερνάω μετά από πάνω και αρχίζω και ενώνω ωραία και νοικοκυρεμένα τον ώμο. Εδώ. Ξαναπάω από εδώ και εδώ και θα συνεχίσω με αυτόν τον τρόπο μέχρι να φτάσω στο μάρκερ, να κόψω το νήμα και να πάω και από την άλλη πλευρά. Θα πάω εγώ τώρα να το ετοιμάσω όλο αυτό για να ξεκινήσουμε το γιακά μάο. Λοιπόν, δείτε λιγάκι, εγώ έχω ενώσει εδώ πέρα και τους δύο ώμους. Είμαστε από την ανάποδη. Το επόμενό μας βήμα είναι να γυρίσουμε το πλεκτό μας από την καλή. Εδώ. Και από την άλλη θα γίνει ένα κουκλί. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Η πλάτη μας, για να τη δείτε. Και πάμε τώρα. Έχουμε αυτό εδώ το κομμάτι. Προσπαθήσω να σας το δείξω. Που εγώ εδώ θα ξεκινήσω το μάο. Θα ξεκινήσω από αυτό εδώ το σημείο, θα βλέπουμε την καλή λοιπόν και πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Θα το διπλώσω όσο γίνεται για να μπορέσω να δουλέψω, γιατί είναι μεγάλο κομμάτι και θέλω εσείς στο βίντεο να βλέπετε καθαρά τι θα κάνω. Λοιπόν, ας βγάλω αρκετό νήμα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Βλέπουμε την καλή μας και ξεκινάμε από εδώ. Η πρώτη σειρά που θα κάνουμε θα είναι από ένα μονό μισό ποδαράκι, κανονικά μία σειρά κόκκινο. Στερεώνουμε, μπαίνουμε μέσα, προχωράμε κανονικά, βλέπουμε στο περίπου, γιατί εδώ δεν έχουμε θυλάκια για ένα σημείο, που πρέπει να μπει το κάθε μονό μισό ποδαράκι. Προχωράμε εδώ, εδώ θα είναι λίγο πιο σφιχτά. Γυρνάμε το πλεκτό μας όπως μας βολεύει. Κανονικά την πλέξη μας. Πάμε γύρω γύρω. Προχωράμε και εδώ στην πλάτη πια, μέχρι να φτάσω στον άλλο ώμο και στα 8 εκατοστά που αφήσαμε και από την άλλη πλευρά. Εδώ.
προχωρήσουμε έτσι λοιπόν, θα ολοκληρώσουμε αυτή την πρώτη σειρά που είναι κόκκινο και η επόμενη σειρά θα είναι αλλαγή χρώματος, που σε αυτή την περίπτωση εδώ είναι το μπέζ, γιατί το μπέζ είναι αυτό που ξεκίνησα. Στην έτοιμη, όπως βλέπετε, είναι το πράσινο στο μάο, που σημαίνει γιατί με το πράσινο ήταν που ξεκίνησα πάλι. Το πρώτο χρώμα που κάναμε αλλαγή. Εδώ λοιπόν. Εδώ λοιπόν μόλις ολοκληρώσαμε την πρώτη σειρά του γιακά. Παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε, ξαναβγαίνουμε, έχουμε 3 και εδώ όπως είπαμε είναι η μοναδική φορά, μία φορά και άλλη μία που θα έχουμε μετά, που θα κάνουμε αλλαγή χρώματος. Παίρνω λοιπόν το μπέζ που είναι το χρώμα που ταιριάζει σε αυτή την παλτοζακέτα και ξεκινάω να κάνω την αλλαγή χρώματος. Εδώ. Στερεώνω, σηκώνω ένα γαϊτανάκι και φυσικά γυρνάω το πλεκτό μου και ξεκινάω πάλι να κάνω μία σειρά με μονά μισά ποδαράκια. Ο γιακάς μάο λοιπόν είναι 7 σειρές από μονά μισά ποδαράκια ή αλλιώς 12 εκατοστά. Εδώ λοιπόν το βλέπετε, είναι διπλωμένος καταρχήν το πλεκτό, θα σας το δείξω και σε λίγο πώς θα το κάνουμε. Ξεκινάμε μία σειρά με το βασικό χρώμα, όπως έκανα εγώ το κόκκινο, μία σειρά το δεύτερο χρώμα, 3 σειρές πάλι το βασικό χρώμα, μία σειρά πάλι το δεύτερο χρώμα και άλλη μία σειρά το βασικό χρώμα. 7 σειρές σύνολο. Θα συνεχίσω εγώ εδώ πέρα να κάνω όλο το μάο για να σας δείξω πώς θα ολοκληρωθεί αυτός ο όμορφος γιακάς. Λοιπόν, τι φτιάξαμε εδώ. Νάτος ο γιακάς. Λοιπόν, 7 σειρές όπως τις βλέπετε ή 12 εκατοστά. Προσοχή τώρα. Βλέπουμε την καλή του πλεκτού. Τη βλέπετε? Αυτό έχει πλεχτεί εδώ, με αυτόν τον τρόπο. Τι θέλω τώρα να κάνετε το επόμενο βήμα. Όπως είμαστε, θα το γυρίσετε εδώ, με αυτόν τον τρόπο που βλέπετε. Στα 2 θα το κάνουμε. Από τη μία πλευρά θα έχουμε αφήσει νήμα, γιατί θα έχουμε τελειώσει εκεί το νήμα μας. Και όπως είμαστε έτσι από την ανάποδη, το παίρνουμε και το ενώνουμε. Ο γιακάς θα είναι λοιπόν διπλός, ο μάο, για να στέκεται ακόμα καλύτερα. Θα ράψουμε αυτό εδώ το κομμάτι. Εδώ. Και σε αυτό το σημείο θα κόψουμε το νήμα μας και θα πάμε και από την άλλη πλευρά να επαναλάβουμε ακριβώς το ίδιο. Μόλις το ολοκληρώσετε, ο γιακάς θα το γυρίσουμε από αυτή την πλευρά. Εδώ. Θα χειραφτεί και από αυτή την πλευρά και θα είναι αυτό εδώ το κομμάτι. Μόλις το κόψετε και μετά θα μου ενώσετε και σε αυτό εδώ το σημείο με τον ίδιο τρόπο, με το νήμα μέσα έξω για να ραφτεί. Και έτσι θα στέκεται ακόμα καλύτερα και θα είναι αυτός εδώ όπως βλέπετε ο γιακάς. Εσείς θα το ολοκληρώσετε λίγο καλύτερα από μένα. Λοιπόν, το επόμενο βήμα που θα σας πάω πριν πάω στα μανίκια είναι η πατηλέτα, έτσι, για να τελειώσουμε με το σώμα. Να σας πω ότι την πατηλέτα θα την κάνουμε κατά μήκος και θα σας δείξω τώρα τι σημαίνει πατηλέτα ακριβώς. Είναι ένα διπλό πλεκτό για να στέκεται καλύτερα το παλτό μας, που ό,τι σας δείξω εδώ στο κατά μήκος μπορείτε να το κάνετε και στο κάτω μέρος της ζακέτας. Εμείς το έχουμε κάνει. Θα σας το δείξω άλλη μία φορά για να το δείτε. Δείτε εδώ, είναι διπλό, είναι 2 σειρές, μία σειρά από πάνω μέχρι κάτω μονό μισό ποδαράκι και μία σειρά άριχτα και έχει γίνει και το ίδιο στο τελείωμα του πλεκτού. Στέκεται καλύτερα για να γίνει παλτό στην ουσία. Πώς γίνεται τώρα αυτή η πατηλέτα, αυτή η ομορφιά? Λοιπόν, από αυτό εδώ το σημείο, βλέποντας πάντα την καλή του πλεκτού, γυρνάμε από μέσα. Εδώ είναι το σημείο που τελείωσα το πλεκτό μου και εδώ είναι το σημείο που ξεκίνησα το πλεκτό μου. Λοιπόν, θα μου μπείτε εδώ, όχι στο θυλάκι μπροστά, εδώ, σε αυτό το σημείο, από τη μέσα πλευρά, δηλαδή την ανάποδη του πλεκτού μας, όχι στο θυλάκι που είναι εδώ, πίσω έχει αυτή τη γραμμούλα που δημιουργείται, το νεύρο. Θα μπούμε λοιπόν σε αυτό εδώ το σημείο, εδώ, με το ίδιο βελονάκι και θα ολοκληρώσουμε μία σειρά με μονά μισά ποδαράκια μέχρι κάτω κατά μήκος. Πάμε να το δούμε. Στερεώνουμε το πλεκτό μας,
Και ξεκινάμε και κάνουμε εδώ ακριβώς το ίδιο θυλάκι, ένα μονό μισό ποδαράκι μέσα στο θυλάκι. Εδώ. Συνεχίζω το ίδιο, επανάληψη, παίρνω νήμα, πάω πίσω εδώ, πάλι στο νεύρο, εδώ. Μπορεί να είναι λίγο πιο σφιχτά, δεν πειράζει, σιγά σιγά και με υπομονή. Και ολοκληρώνω έτσι, κατά μήκος, από ένα μισό μονό ποδαράκι σε όλα αυτά εδώ. Φτάνω μέχρι κάτω, σε αυτό εδώ το σημείο, σηκώνω ένα γαϊτανάκι και συνεχίζω με άλλη μία σειρά με άριχτα. Αυτό το κομμάτι μετά το ράβω επάνω στο πλεχτό μας με το ίδιο το νήμα. Κάνοντας το γνωστό κομπλέν που λέμε στο ράψιμο, περνώντας και ράβοντας το κομμάτι αυτό εδώ που είναι οι δύο σειρές με το πλεχτό και κάνοντας το κομπλέν με το ίδιο το νήμα. Εντάξει, και άλλοι να κάνετε και όχι το κομπλέν, ωραίο θα είναι. Λοιπόν, το άλλο που θέλω να σας δείξω είναι ότι από αυτή την πλευρά είναι εδώ η γραμμούλα, τόσο κοντά, γιατί είναι το σημείο που τελειώσαμε. Ενώ από την άλλη πλευρά, δείτε λίγο, αυτή η γραμμούλα είναι κάτω χαμηλά, πιο χαμηλά, γιατί έτσι ξεκινήσαμε. Δεν θα μπαίνετε στη γραμμούλα σε αυτή την πλευρά, θα μου μπείτε εδώ πάνω, σε αυτά εδώ. Όχι εδώ, εδώ. Και θα κάνετε τις δύο σειρές. Ένα μονό μισό ποδαράκι και μία σειρά άριχτα. Όχι λοιπόν εδώ γιατί πάει πιο κάτω και θα σας τραβήξει λίγο το πλεχτό, θα μου μπαίνετε εδώ. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο θα έχετε ολοκληρώσει και την παντιλέτα και θα κάθετε ωραία το παλτό. Φυσικά οι πολύ νοικοκυρές και πραγματικά θέλω να δω φωτογραφίες ποια θα την κάνει πιο όμορφη, θα ήταν ωραίο να το κάνει και στο κάτω μέρος εδώ, την παντιλέτα. Γύρω το πλεχτό. Δεν είναι απαραίτητο στο κάτω μέρος, είναι τι σας αρέσει εσάς. Πάμε τώρα να δούμε τι άλλο μένει. Τι άλλο μένει, ρε κοριτσιά, να φτιάξουμε τα μανίκια στην ουσία. Αυτό είναι όλο. Τα μανίκια αντιλαμβανόμαστε ότι μετά θα ραφτούν με το γνωστό τρόπο που είδαμε το ράψιμο, δηλαδή από την ανάποδη του πλεχτού, από εδώ μαζί με το μανίκι. Να το εδώ να το δούμε και ολόκληρο το μανίκι. Λοιπόν, από εδώ είναι που ξεκινήσαμε. Βλέπετε εδώ θα σας πω και τη διαφορά. Και εδώ είναι το κομμάτι που θα ενωθεί με τη μασχάλη σε αυτό το σημείο. Τι θα μου κάνετε, προσέχτε κάτι. Αυτό το έχω από την ανάποδη. Προσοχή, το σώμα. Αυτό από την καλή. Το παίρνω, περνάω το μανίκι μέσα να περάσει. Φτάνουμε εδώ λοιπόν και με τη βελόνα μπετονιά, άμα τη βρω κιόλας, να την εδώ, ράβουμε όπως έχουμε μάθει σε όλα. Θα μπούμε από εδώ με το νήμα μας, θα πλέξουμε και μετά γυρνώντας το αυτό θα βγει από την καλή. Αυτό είναι όλο το μυστικό. Τώρα, τι γίνεται με τα μανίκια ρε παιδιά, τι γίνεται, τι θα κάνουμε με αυτά τα μανίκια. Πάμε να δούμε τι θα πλέξουμε. Τα μανίκια στην ουσία είναι ένα πλεκτό 40 εκατοστά επί 45 ύψος. Δηλαδή, ξεκινάμε από αυτό εδώ το σημείο, να αφήσω και το νήμα από εδώ, βάζουμε 30 συν 1 γαϊτανάκια στον αέρα και ξεκινάμε την πλέξη μας. Η μόνη διαφορά είναι μόνο, σας έχω κάνει ένα κολπάκι για να σας βγει αυτό εδώ, ότι η πρώτη σειρά εδώ δεν είναι με άριχτα, είναι με βουβά πίσω στον εύρο. Δείτε πώς ξεκινήσατε το δείγμα το πλεχτό και εδώ θα μου κάνετε βουβά. Έτσι με τη μία δημιουργείται αυτό εδώ όπως το βλέπετε. Οι αλλαγές χρωμάτων και το πόσες φορές κάνουμε το βασικό χρώμα είναι ακριβώς ίδιο με το σώμα. Μπορείτε να δείτε και εδώ ότι κάνουμε μία φορά τα 4 χρώματα και μένουν άλλα 2 χρώματα να βάλουμε, μόνο που κάνουμε επανάληψη. Βλέπετε, δεν μπαίνουν δηλαδή 2 φορές και όλα τα χρώματα τα 4, μπαίνουν από μία φορά όλα τα χρώματα, 4 εδώ χρωματισμούς και άλλο ένα μισό. Αυτό είναι όλο. Και φτάνει 45 εκατοστά. Εννοείται ενώνουμε πρώτα και μετά πάμε να το βάλουμε στη μασχάλη. Το καταλαβαίνουμε. Και αν δείτε, το μανίκι στην ουσία σε αυτό είναι από εδώ και κάτω. Εδώ είναι το ένομα που λέμε. Εδώ είναι η μασχάλη μας. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι φέτος θα φοράτε τις πιο κουκλίστικες παλτοζακέτες. Φυσικά το κουμπάκι καταλαβαίνουμε ότι είναι πάρα πολύ εύκολο να μπει, ράβεται στα σημεία που εμάς μας αρέσει. Εμένα μου άρεσε να βάλω ένα εδώ πάνω και ένα εδώ κάτω από το στήθος. Εσείς αν θέλετε να βάλετε και τρίτο, να βάλετε πιο κάτω. Δεν το έβαλα για να μπορεί να είναι λίγο πιο αεράτη σε όλους τους σωματότυπους. Λοιπόν,
Είναι πολύ έξυπνα κουμπάκια αυτά, δεν είναι όπως τα κοκάλινα και τα πλαστικά, γιατί κουμπώνει τελείως το πλεκτό. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα δερμάτινα, όπως να σας πω ότι μπορείτε να τα βάλετε και από μέσα για να μην φαίνεται αυτό. Ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, θα περιμένω τις δικές σας όμορφες, τρελές παλτοζακέτες. Να σας πω ότι η δημιουργία είναι τρόπος ζωής εδώ στη Handbrand και σε μένα. Και τι άλλο θέλω να σας πω, να πατήσετε το κουδουνάκι εδώ πάνω για να τα λέμε κάθε δεύτερη εβδομάδα με ένα τρελό, όμορφο, δημιουργικό βίντεο. Σας φιλώ γλυκά. Γεια σας.